Τελευταία αυτά να πάνε από πίσω. Γεια. Το πράσινο λίγο μπροστά και τα άλλα από εκεί. Έλα ρε Βαγγέλη, φύγε από τη μέση. Συγγνώμη. Όλες ένας θα βγάζω φωτογραφία. Έλα. Ωραία. Μοϊδάνης, Κούτος. Έλα, συγγνώμη φίλε, εσείς ο πάρεις αυτός. Εδώ τα κόκκινα, τα τελευταία. Ανά, θα κάνεις λίγο πίσω να κάνεις και όλοι με μία. Πρώτος πάντα παπ και μετά στηθείτε όλοι. Ο γαμπρός. Δεν μασάει τίποτα άλλο.